Καλώς ήρθατε στο 13ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Έχουμε πλέον μια καλή κατανόηση των βασικών λογικών προτάσεων και ποσοδικτών. Σήμερα θα εξερευνήσουμε μια από τις πιο θεμελιώδεις σχέσεις στα μαθηματικά και τη λογική, την ισότητα. Θα δούμε πώς χρησιμοποιείται στο Lean για να αποδεικνύουμε ότι δύο εκφράσεις είναι ίσες, καλύπτοντας αναλυτικά τις βασικές ιδιότητές της, την απόδειξη μέσω αντικατάστασης, την έννοια της υπολογιστικής ισότητας και πώς να χτίσουμε σύνθετους εξισωτικούς συλλογισμούς. Η ισότητα στο Lean, όπως και στα μαθηματικά, είναι μια σχέση ισοδυναμίας. Αυτό σημαίνει ότι ικανοποιεί τρεις βασικές ιδιότητες. Πρώτον, ανακλαστικότητα, reflectivity. Κάθε πράγμα είναι ίσο με τον εαυτό του. Στο Lean αυτό εκφράζεται από το eq.refl. Μία απόδειξη του ταφ ίσον ταφ είναι απλά το eq.refl του ταφ. Δεύτερον, συμμετρία. Αν το α είναι ίσο με το β, τότε το β είναι ίσο με το α. Αυτό εκφράζεται από το eq.sim. Αν έχουμε μία απόδειξη h του α ίσον β, τότε το eq.sim του h μας δίνει μία απόδειξη του β ίσον α. Τρίτον, μεταβατικότητα, transitivity. Αν το α είναι ίσο με το β και το β είναι ίσο με το γ, τότε το α είναι ίσο με το γ. Αυτό εκφράζεται από το eq.trans. Αν έχουμε μία απόδειξη του α ίσον β και μία απόδειξη του β ίσον γ, τότε το eq.trans h1, h2, όπου h1 και h2 οι προηγούμενες αποδείξεις, αυτό μας δίνει μία απόδειξη του α ίσον γ. Αυτές οι ιδιότητες αποτελούν το θεμέλιο για κάθε συλλογισμό που αφορά τις ισότητες. Στον κώδικα που είναι επισημανσμένος, βλέπουμε την χρήση του συμβόλου et. Το σύμβολο et χρησιμοποιείται για τον ρητό καθορισμό ορισμάτων σε συναρτήσεις ή κατασκευαστές, ειδικά όταν αυτά είναι συνήθως έμεσα, implicit. Ουσιαστικά, λέει στο μεταγλωτιστή του Lean να αντιμετωπίσει το επόμενο όρισμα ως ρητό, αντί να το συμπεράνει αυτόματα. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για την αφαίρεση ασάφειας και τον ακριβή έλεγχο των ορισμάτων. Επίσης, παρατηρούμε την επιγραφή .u μέσα σε αγγείλες με τα eq.refl, eq.sim και eq.trans. Αυτό λέει στο Lean να ενστασιοποιήσει αυτές τις σταθερές στο συγκεκριμένο universe level u. Στο Lean, οι τύποι ζουν σε universes, π.χ. type 0, type 1, type 2 κτλ. Το .u επιτρέπει τη γενίκευση αυτών των ιδιοτήτων για ισότητες που περιλαμβάνουν τύπους σε οποιοδήποτε universe. Για παράδειγμα, το eq.refl μέσα σε αγγείλες .u σημαίνει ότι η ανακλαστικότητα ισχύει για οτιδήποτε βρίσκεται σε ένα universe u. Ας δούμε ένα παράδειγμα που συνδυάζει τις ιδιότητες της ισότητας. Έχουμε 4 στοιχεία A, B, C, D του ίδιου τύπου α και τις υποθέσεις HAB, μία απόδειξη του α ίσον β, HCB, μία απόδειξη του C ίσον B και HCD, μία απόδειξη του C ίσον D. Θέλουμε να αποδείξουμε ότι α ίσον D. Η πρώτη απόδειξη που φαίνεται υπογραμμισμένη το πετυχαίνει αυτό βήμα προς βήμα. Πρώτον, το equality symmetry του HCB μετατρέπει το C ίσον B σε B ίσον C. Βήμα δεύτερο, το equal.trans HAB equal symmetry HCB συνδυάζει το A ίσον Β και το Β ίσον C για να αποδείξει ότι Α ίσον C. Βήμα τρίτο, τέλος, το equality.trans A ίσον C και HCD συνδυάζει την απόδειξη του α ίσον C και την απόδειξη του C ίσον D για να δώσει τον τελικό στόχο α ίσον D. Μια πιο κομψή και συχνά προτιμόμενη μέθοδος είναι η σημειογραφία προβολής, projection notation. Αντί να γράφουμε eq.trans, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ιδιότητα .trans απευθείας σε μία απόδειξη ισότητας. Έτσι, το hab.trans hcb.sim είναι το ίδιο με το equality.trans του HAB μέσα σε παρένθεση equality.sim του HCB. Έτσι, αντί να δώσουμε δύο ορίσματα στη σχέση eq.trans, δίνουμε ένα όρισμα στην hab.trans. Το άλλο όρισμα στη σχέση hab.trans είναι η ίδια η απόδειξη HAB που χρησιμοποιεί την προβολή. Έτσι, η αρχική μας απόδειξη μετασχηματίζεται στο hab.trans
hgb.sim και όλο αυτό .trans πάνω στο hcd. Αυτός είναι ο ίδιος με τον αρχικό συλλογισμό, απλά με πιο αναγνώσιμο τρόπο. Αυτό απλοποιεί τη σύνταξη και διευκολύνει την παρακολούθηση της αλυσίδας των ισοτήτων. Η ανακλαστικότητα eq.refl είναι πιο ισχυρή από όσο φαίνεται. Αυτό οφείλεται στην υπολογιστική ερμηνεία των όρων στο Lean, το λογικό πλαίσιο που αντιμετωπίζει τους όρους που έχουν ένα κοινό ανάγωγο, common redact, ως τους ίδιους. Αυτό σημαίνει ότι αν δύο εκφράσεις μπορούν να αναχθούν στην ίδια μορφή μέσω υπολογιστικών βημάτων, το Lean τις θεωρεί ίσες. Ως αποτέλεσμα, μερικές μη τετριμμένες ταυτότητες μπορούν να αποδειχθούν απλά με την ανακλαστικότητα. Ας δούμε το πρώτο παράδειγμα λοιπόν που είναι υπογραμμισμένο. Εδώ η έκφραση fan χ συνεπάγεται f του χ και όλο αυτό εφαρμοζόμενο στο α, αναγόμενη μας δίνει f του α. Εφόσον και οι δύο πλευρές της ισότητας ανάγονται στο f του α, η ισότητα είναι ανακλαστική. Στο δεύτερο παράδειγμα βλέπουμε ότι η έκφραση α,β.1 είναι η προβολή του πρώτου στοιχείου ενός ζεύγους η οποία αναγόμενη δίνει α, πάλι ισότητα μέσω αναγωγής. Στο τρίτο παράδειγμα βλέπουμε ότι το 2 συν 3 υπολογίζεται σε 5, καθώς και οι δύο πλευρές ανάγονται στο 5 η ισότητα ισχύει. Αυτό το χαρακτηριστικό είναι τόσο σημαντικό που η βιβλιοθήκη του Lean ορίζει μια συντομογραφία, την τακτική RFL, ως συντομογραφία για το equal.refl παύλα. Έτσι μπορείτε να γράψετε άνω κάτω τελεία ίσον RFL για να αποδείξετε τέτοιες υπολογιστικές ισότητες. Η ισότητα είναι κάτι πολύ περισσότερο από μία σχέση ισοδυναμίας. Έχει την ιδιότητα ότι κάθε πρόταση σέβεται την ισότητα, πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε να αντικαταστήσουμε ίσες εκφράσεις χωρίς να αλλάξει η αλήθεια της πρότασης. Δηλαδή, αν έχουμε h1 μία πρόταση, μία απόδειξη της α ίσον β, δηλαδή ότι το α είναι ίσον με β, και μία απόδειξη h2 του π του α, δηλαδή η πρόταση π ισχύει για το α, μπορούμε να κατασκευάσουμε μία απόδειξη για το π του β, ότι ισχύει δηλαδή η π για το β, χρησιμοποιώντας την αντικατάσταση. Ο γενικός τρόπος για να γίνει αυτό είναι μέσω του eq.subst. Η σύνταξη είναι eq.subst h1 h2. Παίρνει την απόδειξη h1 του α ίσον β και την απόδειξη h2 της πρότασης π του α και επιστρέφει μία απόδειξη της π του β. Το Lean χρειάζεται να συμπεράνει την πρόταση π που περιγράφει το πλαίσιο της αντικατάστασης, παραδείγματος χάρη μία συνάρτηση φαν του χ που επιστρέφει το π του χ. Ωστόσο, η εξαγωγή αυτής της πρότασης απαιτεί unification υψηλότερης τάξης, ένα πρόβλημα που είναι θεωρητικά μη αποφασίσιμο και το Lean προσφέρει μόνο προσεγγιστικές λύσεις. Γι' αυτό το eq.subst δεν λειτουργεί πάντα όπως θα θέλατε. Γι' αυτό το λόγο στην πράξη προτιμούμε να χρησιμοποιούμε τον τελεστή που γράφεται με ένα αριστερό τριγωνάκι, ο οποίος είναι μία πιο ευέλικτη και αυτόματη εκδοχή του eq.subst. Η σύνταξη που βλέπουμε εδώ, h1 οδηγεί στο h2, σημαίνει αντικατέστησε τις εκφράσεις που δηλώνονται από την απόδειξη h1 μέσα στην απόδειξη h2. Ο τελεστής αυτός χρησιμοποιεί πιο αποτελεσματικές ευρετικές για τον υπολογισμό του έμεσου πλαισίου και συχνά επιτυχάνει σε περιπτώσεις όπου το eq.subst αποτυγχάνει. Αυτό κάνει τον εξισωτικό συλλογισμό πολύ πιο βολικό και ισχυρό στο Lean. Πέρα από το γενικό eq.subst και τον τελεστή με το αριστερό τριγωνάκι, το Lean παρέχει βοηθητικούς κανόνες που εκτελούν πιο συγκεκριμένες αντικαταστάσεις, ειδικά για όρους σε μορφή εφαρμογής συνάρτησης. Πρώτο παράδειγμα είναι το congr argument f του h1. Αυτό χρησιμοποιείται για να αντικαταστήσει το όρισμα μιας συνάρτησης. Αν έχουμε λοιπόν h1 μία απόδειξη ότι α ίσον β, τότε το congr arg fh1 αποδεικνύει ότι f ίσον fβ. Δηλαδή αν τα ορίσματα είναι ίσα, τότε και οι τιμές της συνάρτησης που εφαρμόζονται σε αυτά είναι ίσες. Επίσης, το congr fan h2α χρησιμοποιείται για να αντικαταστήσει τη συνάρτηση που εφαρμόζεται. Αν έχουμε λοιπόν μία απόδειξη h2 ότι η συνάρτηση f είναι ίση με τη συνάρτηση g,
τότε το congr-fan h2 του α αποδεικνύει ότι το f του α ίσον με g του α. Δηλαδή, αν οι συναρτήσεις είναι ίσες, τότε και οι εφαρμογές τους στο ίδιο όρισμα είναι ίσες. Επίσης, έχουμε το congr h2h1. Αυτός ο κανόνας συνδυάζει τους δύο προηγούμενους, επιτρέποντάς μας να αντικαταστήσουμε και τη συνάρτηση και το όρισμα ταυτόχρονα. Έτσι, αν έχουμε h2 μία απόδειξη ότι f ίσον g και h1 μία απόδειξη ότι α ίσον β, τότε το congr h2h1 αποδεικνύει ότι f του α ίσον g του β. Η βιβλιοθήκη του Lean περιέχει ένα μεγάλο αριθμό κοινών μαθηματικών ταυτοτήτων. Εδώ βλέπουμε με μερικές από αυτές που αφορούν τους φυσικούς αριθμούς. Αυτές οι ταυτότητες είναι αποδεδειγμένα θεωρήματα και μπορούν να χρησιμοποιηθούν απευθείας στις δικές σας αποδείξεις. Πρώτον, βλέπουμε στις δύο πρώτες το NAT add 0α και το NAT 0 add α, που ορίζουν ότι η πρόσθεση του μηδενός αφήνει τον αριθμό αμετάβλητο. Οι επόμενες δύο ορίζουν ότι ο πολλαπλασιασμός με το 1 αφήνει τον αριθμό αμετάβλητο. Η επόμενη είναι η αντιμεταθετική ιδιότητα της πρόσθεσης, δηλαδή α και β ίσον β και α. Η επόμενη είναι η προσετηριστική ιδιότητα της πρόσθεσης. Ακολουθεί η αντιμεταθετική ιδιότητα του πολλαπλασιασμού και η προσετηριστική ιδιότητα του πολλαπλασιασμού. Τέλος, με τις NAT right distribution και NAT left distribution έχουμε τις επιμεριστικές ιδιότητες του πολλαπλασιασμού ως προς την πρόσθεση. Αυτά τα θεωρήματα είναι βασικά δομικά στοιχεία για οποιονδήποτε αλγευρικό συλλογισμό στο Lean. Ας εφαρμόσουμε όλα όσα μάθαμε σε ένα πιο σύνθετο αλγευρικό παράδειγμα, την απόδειξη του αναπτύγματος του τετραγώνου. Αυτή είναι η κλασική ανάπτυξη του τετραγώνου ενός αθροίσματος, αλλά θα την αποδείξουμε βήμα προς βήμα στο Lean. Πρώτο βήμα. Εφαρμογή της επιμεριστικής ιδιότητας. Έχουμε στην αρχή μία υπόθεση H1 χρησιμοποιώντας το have που αποδεικνύει ότι χ συν ψ επί ψ συν χ είναι ίσον με χ συν ψ επί χ συν χ συν ψ επί ψ. Αυτό το πετυχαίνουμε εφαρμόζοντας το θεώρημα nat.mul_add, την επιμεριστική δηλαδή ιδιότητα α επί β συν σ ίσον α επί β συν α συν σ, όπου το α είναι το χ συν ψ, το β είναι το χ και το σ είναι το ψ. Το δεύτερο βήμα περιλαμβάνει δύο αντικαταστάσεις. Έχουμε λοιπόν μία υπόθεση, την H2, και για να την αποδείξουμε ξεκινάμε από την H1 εφαρμόζοντας δύο αντικαταστάσεις και χρησιμοποιώντας τον τελεστή του αριστερού τριγώνου. Η πρώτη αντικατάσταση είναι η add_mul χ ψ χ, η οποία τι κάνει, ουσιαστικά αντικαθιστά το χ συν ψ επί χ με το χ επί χ συν ψ επί χ, δηλαδή την επιμεριστική ιδιότητα από δεξιά. Η δεύτερη αντικατάσταση έχει να κάνει με το nat.add_mul χ ψ ψ, δηλαδή κάνει αντικατάσταση του όρου χ συν ψ επί ψ με το χ επί ψ συν ψ επί ψ. Αυτό λοιπόν μας φέρνει πιο κοντά στον τελικό στόχο. Το τρίτο βήμα περιλαμβάνει τη μεταβατικότητα και αντιστροφή της προσετεριστικής ιδιότητας. Χρησιμοποιούμε τέλος την μεταβατικότητα .trans με την απόδειξη H2. Ο δεξιός όρος του H2 είναι ο χ επί χ συν ψ επί χ συν παρένθεση χ επί ψ συν ψ επί ψ κλείνει παρένθεση. Χρειαζόμαστε να αλλάξουμε την ομαδοποίηση των προσθέσεων για να ταιριάξουμε με τον τελικό μας στόχο. Εδώ χρησιμοποιούμε το nat.add_associativity, δηλαδή την προσετεριστική ιδιότητα της πρόσθεσης, αλλά στην αντίστροφη του μορφή, χρησιμοποιώντας την .sim για να μπορέσουμε να αλλάξουμε την ομαδοποίηση. Αν θυμηθούμε καλά, το nat.add_associativity ABC μας δίνει μέσα σε παρένθεση α και β συν σε ίσον α συν μέσα σε παρένθεση β συν σε. Με τη χρήση της .sim έχουμε αντιστροφή αυτής της σειράς, με αποτέλεσμα να έχουμε α συν παρένθεση β συν σε ίσον α συν β μέσα σε παρένθεση συν σε. Εφαρμόζουμε λοιπόν την προσετεριστική ιδιότητα όπου α ίσον χ επί χ συν ψ επί χ, το β είναι ίσον με χ επί ψ και το σε είναι το ψ επί ψ. Αυτό αναδιατάσσει τον όρο χ επί χ συν ψ επί χ συν μέσα σε παρένθεση χ επί ψ συν ψ επί ψ στην επιθυμητή μορφή που ζητάμε ολοκληρώνοντας την απόδειξη.
Αυτό το παράδειγμα δείχνει τη δύναμη του εξισωτικού συλλογισμού στο Lean, συνδυάζοντας θεωρήματα και τεχνικές αντικατάστασης. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 13ο βίντεό μας για το Lean 4. Σήμερα εξερευνήσαμε σε βάθος τη θεμελιώδη έννοια της ισότητας, τις ιδιότητές της και πώς να κάνουμε αποδείξεις που περιλαμβάνουν αντικαταστάσεις. Είδαμε τη χρησιμότητα του EQ.subst, του αριστερού τριγώνου, των ειδικών κανόνων Congr, καθώς και της τακτικής RFL και των αλγεβρικών θεωρημάτων. Η κατανόηση της ισότητας είναι κεντρική για την ανάπτυξη μαθηματικών στο Lean. Στο μέλλον θα δούμε πώς το Lean παρέχει ακόμα πιο αποτελεσματικούς μηχανισμούς για τον εξισωτικό συλλογισμό, όπως τον αναγραφέα όρων και τους απλουστευτές που αυτοματοποιούν πολλά από αυτά τα βήματα. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.